Ζήτα Θεοδωροπούλου κάνει θαλάσσιο σκι και συμβάλλει στην αντιμετώπιση του σημερινού καύσωνα. Δροσιστείτε λοιπόν, απολαμβάνοντας τις εκπληκτικές, τις μοναδικές φιγούρες της. Αν και από ό,τι άκουσα, ετοιμάζεται να μας αφήσει για το καλοκαίρι. Θα ήθελα έτσι μια φορά, αν μου δινόταν η ευκαιρία, να κάνω κατάδυση. Όχι εδώ, σε τίποτα Κανάριους νήσους, νησιά Φίτζη. Μα εκεί είναι επικίνδυνα, μην πας. Αν ερχόταν όμως δίπλα σου Καρχαρίας, εσύ τι θα έκανες? Δεν θα έμπαινα εγώ σε νερά που να ξέρω ότι υπάρχει περίπτωση να έρθει δίπλα μου Καρχαρίας και να μην ήμουν σε κλουβάκι. Μήπως δεν μπορείς να βρεις τον ιδανικό άντρα εδώ? Τι είναι αυτό που θες, πες μου. Να έχει έντονη προσωπικότητα, να είναι σοβαρός, να ξέρει να φέρεται σε μια κοπέλα, να είναι και μάγκας εκεί που πρέπει, ευαίσθητος εκεί που πρέπει, να με κάνει να νιώθω ασφάλεια και όχι ανασφάλεια. Ωραία. Όσοι πληρούν λοιπόν τις προϋποθέσεις, να στείλουν ένα μήνυμα να σε κρατήσουμε εδώ. Ζετά, να ξέρεις, αν φύγεις δεν πρόκειται να σου ξαναφτιάξω βίντεο. Στείλε και ένα μήνυμα στο Δημήτρη που θα σε μοντάρει. Ένα γλυκό φιλί από μένα. Αν μου το έδινες και από κοντά.